Τι σου αρέσει πιο πολύ, τι σε φοβίζει? Μ' αρέσει να βλέπω τους κεραυνούς, αλλά φοβάμαι, γιατί έχουν μεγάλη δύναμη. Νομίζω ότι είναι κρυμμένοι μέσα τους, αλλά κάποια μέρα θα το ανακαλύψω. Στο σπίτι του Φαραντέι, σε μια φτωχογειτονιά του νότου του Λονδίνου, αρχίζει να μελετά τον ηλεκτρισμό, τις μπαταρίες, έχει κάποια καλώδια. Το βόλτα, το καμβάνι. Είναι μια μαγνητική Είναι μια μαγνητική βελόνη. Όχι, λέει. Είναι μια μαγνητική βελόνα. Και γιατί κινείται όταν περάει μέσα το ηλεκτρικό ρεύμα? Πες εσύ τώρα. Αυτό προσπαθούμε. Αυτό προσπαθούμε να καταλάβουμε, αγαπητέ Μίχαλ. Σας ζητώ άδεια να μελετήσω αυτό το φαινόμενο. Σου δίνω την άδεια, αλλά Μάικλ, αγαπητέ Μάικλ, δεν θα τα καταφέρεις όμως. θα τα καταφέρω γιατί θα συνδυάσω πειράματα με εικόνες. Τώρα πρέπει να συγκεντρωθώ να δω τι γίνεται. Έχουμε λοιπόν ένας αγωγός και μέσα από αυτόν περνάει ηλεκτρικό ρεύμα. Η βελόνα μετακινείται. Τι γίνεται? Γύρω από τον αγωγό δημιουργείται μαγνητικό πεδίο. Ένας χώρος μέσα στον οποίο ασκούνται μαγνητικές δυνάμεις. Θα πάω να το παρουσιάσω. Καλημέρα σας κύριε. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω ένα πείραμα και να αποκαλύψω για ποιον λόγο μετακινείται η βελόνα. Τι εννοείς ακριβώς? Γύρω από τον αγωγό δημιουργείται μαγνητικό πεδίο και αυτό μετακινεί τη βελόνα. Αδύνατο. Ένας ανόητος. Αυτό είναι απλά μια υπόθεση. Θα το μελετήσουμε και θα σου απαντήσουμε μετά από λίγες μέρες. Σε λίγες μέρες. Κύριε Φαραντάι, μελετήσαμε την υπόθεσή σου. Αν πραγματικά ισχύει, τότε χρησιμοποιώντας αυτούς τους δύο μαγνήτες και το δοχείο με τον υδράργυρο, όταν διοχετεύσουμε ηλεκτρικό ρεύμα, θα πρέπει να περιστρέφεται το σύρμα. Εγώ είμαι σίγουρος ότι έτσι θα γίνει. Να δέστε. Πω, καταπληκτικό. Πρόκειται για μια σπουδαία ανακάλυψη. Έτσι είναι.